Σχεδόν σε κάθε κενό χώρο στην έπαυλή του στο Μαραλάγκο, ο Ντόναλντ Τραμπ φαίνεται πως είχε αποθηκεύσει άκρως απόρρητα έγγραφα, όπως αναφέρει το κατηγορητήριο εναντίον του που δόθηκε στη δημοσιότητα. Ο Ρεπουμπλικανός πρώην πρόεδρος αντιμετωπίζει τώρα 37 κατηγορίες σε βαθμό κακουργήματος. The indictment describes the documents spread out in boxes across Mar-a-Lago, in a bathroom, a ballroom, a shower. I'm an innocent man, I'm an innocent person, and they come after Donald Trump, weaponizing the Justice Department, weaponizing the FBI. Ο Τραμπ συγκέντρωσε εκατοντάδες διαβαθμισμένα έγγραφα στην έπαυλή του στη διάρκεια της προεδρικής θητείας του, με πληροφορίες που θα μπορούσαν να θέσουν σε άμεσο κίνδυνο την εθνική ασφάλεια των Ηνωμένων Πολιτειών αν έπεφταν στα χέρια εχθρών της χώρας. Information regarding defense and weapons capabilities of both the United States and foreign countries, United States nuclear programs, potential vulnerabilities of the United States and its allies to military attack. Οι κατηγορίες θα απαγγελθούν στον Τραμπ σε ομοσπονδιακό δικαστήριο της Φλόριντα την ερχόμενη Τρίτη,